Ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang walla walla bang bang. Σήμερα παίζουμε Skywars και αυτό που θέλω να σας εξηγήσω σε αυτό το Skywars είναι ότι εγώ είμαι crack. Παίζουμε στον Cast Legend καταρχάς και είμαστε δύο άτομα στους Q Production GR. Εγώ και ο Αντώνης. Στο Minecraft το λένε Mr. Toris 00 και αυτός είναι Premium και εγώ είμαι crack. Οπότε δεν μπορώ να κάνω τέτοιο, πώς το λένε, δεν μπορώ να κάνω σε Premium Servers βίντεο. Γι' αυτό θα βλέπετε σε τέτοιο, ξέρω εγώ, να κάνω σε Ghost Legion, σε Guildcraft και άλλα τέτοια. Και θα μπορώ να παίζω μόνο Skywars και Survival Games. Οπότε μην περιμένετε πολλά, γιατί είμαι crack. Και μέχρι να ανοίξουν οι τράπεζες, να ξαναβγούν οι PaySafe, μέχρι να γίνουν όλα αυτά, τα λεφτά τα έχω, απλά δεν είναι ανοιχτές οι τράπεζες και δεν έχει PaySafe. Γι' αυτό δεν μπορώ να το αγοράσω. Δεν είναι θέμα λεφτών. Και τώρα βλέπετε πόσο άχρηστος είμαι στο PvP. Έχω σαν πλες 2 short, δεν πιστεύω να με σκοτώσει. Με σκότωσε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δώσω άλλο ένα game και μετά θα κλείσω το record. Ξέρω θα βγει λίγο μικρό. Απλά αυτό. Το έχω crack. Και αυτή είναι η βλακεία. Και μην ανοίξουν τράπεζες, δεν μπορώ να το αγοράσω. Το ξέρω ότι σας έχω πρίξει και το έχω φορές, αλλά δεν μπορώ. Επίσης δεν έχω κάτσει να ψάξω να δω αν γίνεται να το αγοράσει και αλλιώς. Αν γίνεται τώρα που είναι κλειστές οι τράπεζες να το αγοράσω αλλιώς, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Γιατί θέλω να το αγοράσω και δεν μπορώ. Με PaySafe θέλω να το αγοράσω. Οπ, Diamond Shop. Όμιτζι, πώς με έριξε. Ας παίξουμε άλλο ένα γιατί βγήκε πάρα πολύ μικρό. Ναι, ας παίξουμε άλλο ένα. Γιατί θα έχει βγει σίγουρα πάρα πολύ μικρό. Και αυτό είναι πολύ κακό, μα δεν μου αρέσει καθόλου. Ναι, τέλος πάντων. Αλλά όταν το αγοράσω, όταν ανοίξουν τράπεζα που βγουν πάλι σε PaySafe, θα είμαι GG, θα παίζω Hypixel, θα το λιώσω. Θα κάνουμε και Blitz Survival Games, Skywars, θα κάνουμε και αυτό το κλέφτης και αστυνόμοι που έχει τέλος πάντων, Build Battle, πολλά. Θα μπούμε και Hive MC να παίξουμε Void. Κάνουμε πολλά πράγματα με το Premium. Τώρα δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μόνο να παίζω Skywars και Survival Games. Ναι, αυτό πάνω κάτω, δεν ήθελα να πω τίποτα άλλο. Αυτό ήθελα να συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο. Και επίσης αν ένα κράτος από diamond και γίνομαι full diamond. Ωραία. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το map. Καθόλου. Ο άλλος τώρα μπήκε μέσα στη σπηλιά του. Οπότε μπορούμε να πάμε γρήγορα. Δεν μας σημαδεύει. Ωραία. Εντάξει, έχω Enderpearl και πηγαίνω με blocks. Εδώ δεν ήταν, πού πήγε.
Φτάσαμε στον ύπνο. Α, ωραία. Σκοτώσα. Ωραία. Ναι. Ναι, ωραία. GG. Επίσης πάμε να δούμε αν είναι αυτός εκεί. Πού είναι άνοιξε. Α, έπεσε ένας. Δεν έχω short ρε φίλε. Είμαι με το wooden. Ω, Μιτζή τα φεϊνάρας. Ω, Μιτζή, τι κάνει. Ας πάμε. Να μου ξορκίσει. Δεν είδα. Νομίζω ότι σκότωσε. Το σκότωσε. Ω, Μιτζή. Και έχει και νάμος. Κάποιος είναι εδώ, κάποιος είναι εδώ. Γι' αυτό πιστεύω μπορούμε να το κερδίσουμε. Είμαι άχρηστος στο PvP, είμαι άχρηστος, τι να κάνω, είμαι άχρηστος. Να, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe ό,τι γουστάρετε και γεια σας.